κάλεσες το βράδυ για φαΐ. Μα τηλεόραση έβλεπες κι εγώ καθόμουν σιωπηλή. Την προηγούμενη μέρα μου έδωσες φίλη κάτω από ένα δέντρο χωρίς γλώσσα, αγόρι μου, γιατί? Και φανταζόμουν πως το σεξ θα είναι καλό, μα εσύ μωρό μου έχισες σε ένα τετάρτο. Φυσικά ποτέ σ' άλλαξες, που να το πω αυτό. Λαμβάνια ύστερα με στείλες με αντισηπτικό. Και πριν από αυτό, το μπούτσο σου στο στόμα μου που πήρα να γευτώ. Με κοίταξες σαν ούφο, λες γιατί το κάνω αυτό. Λες και σου πιτσιρίκι που σου πέσε το παγωτό. Ύστερα με πέταξες στο κρεβάτι σου επάνω. Λέω επιτέλους άλλο το χρόνο μου δεν κάνω. Θα ήσουν ένας άχρηστος κι εγώ έπαιζα τετρις. Αφού δεν ξέρεις να γαμάς, γι' αυτό στο WoW είσαι ο καλύτερος παίκτης.